Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρό λυκάκι που το έλεγαν Ερνέστο και ζούσε με την οικογένειά του στο δάσος. Κάθε πρωί που ξύπνησε έπαιρνε την τσάντα του και πήγαινε στο σχολείο των λύκων. Εκεί ο δάσκαλος Λούκος Λυκάκης μάθαινε στον Ερνέστο και στα άλλα μικρά λυκάκια πώς να πιάνουν γουρνάκια και πώς να κρεμίζουν τα πέτρινα σπίτια τους. Τον Ερνέστο όμως δεν τον ένοιαζαν πολύ αυτά. Ψιλοβαριόταν και σκεφτόταν μονάχα τη μουσική. Αγαπούσε πολύ το χορό και αρκούσε το κελάιδημα ενός πουλιού για να αρχίσουν τα πόδια του να κουνιούνται από μόνο τους και να χορεύουν. Χόρευαν ισπανικό φλαμέγκο. Κλασικό μπαλέτο. Ακόμα και ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς. Η μαμά του ντρεπόταν γι' αυτόν και έλεγε συνέχεια: «Ερνέστο, γιατί δεν θες να είσαι όπως τα άλλα λυκάκια της ηλικίας σου? Αντί να διαβάζεις για να μάθεις να πιάνεις γουρουνάκια, εσύ περνάς την ώρα σου κουνώντας τα πόδια σου, λες και πάτησε μπανανόφλουδα». Ο Ερνέστο δεν ήξερε τι να πατήσει. Του άρεσε, βλέπετε, πάρα πολύ να ακούει μουσική και να χορεύει. Ένα πρωί η τάξη πήγε εκδρομή στο δάσος. Ήταν πιο πολιτές παρά εκδρομή. Έπρεπε να ακολουθήσουν τα χνάρια που είχαν αφήσει τα τρία γουρουνάκια και να προσπαθήσουν να τα πιάσουν. Τα λυκάκια γρύλιζαν και ακόνιζαν τα δόντια τους. Όταν έφτασαν στην άκρη του χωριού με τα πετρόχριστα σπίτια, εκεί που έμεναν τα γουρουνάκια, ο δάσκαλος ζήτησε από όλους να κάνουν απόλυτη ησυχία. Όμως από τα παράθυρα ενός γουρουνοσπιτιού ακουγόταν μια πανέμορφη μουσική. Ο Ερνέστο προσπάθησε να συγκρατηθεί, αλλά πραγματικά δεν τα κατάφερε. Η μουσική με τρομπέτες και σαξόφωνο τον ξεσήκωσε και του άρχισε να χορεύει σαν τρελός. Η μουσική τζαζ ήταν τόσο όμορφη που του θύμιζε μυρωδιά από φρεσκοψημένο κέικ σοκολάτα. Τα πόδια του άρχισαν να κουνιούνται μόνο τους ασταμάτητα. Οι συμμαθητές του, βλέποντας τον Ερνέστο, ξέχασαν τα γουρουνάκια. Δεν τον είχαν ξαναδεί να χορεύει τόσο καλά και μαγεύτηκαν. Ακόμα και ο δάσκαλος είχε μείνει έκπληκτος. Για να καταλάβετε, ακόμα και τα γουρουνάκια βγήκαν από τα σπίτια τους και άρχισαν να χορεύουν. Ο χορός του Ερνέστο τους μάγεψε όλους. Τα γουρουνάκια χόρευαν μαζί με τα λυκάκια και ακόμα και ο δάσκαλος χτυπούσε την πατούσα του ρυθμικά. Κανείς δεν είχε όρεξη για κυνηγητά. Τα νέα έκαναν το γύρο του δάσους και ακόμα παραπέρα. Μαθεύτηκε ότι λυκάκια και γουρουνάκια χόρευαν μαζί. Μέσα σε λίγο καιρό, ο Ερνέστο και η παρέα του έγιναν ξακουστοί σε όλο τον κόσμο. Από τότε στο δάσος αντυχεί πάντα